Καλησπέρα, παιδιά. Σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να σας δείξω 3 νέα τεχνητά δολώματα που μου ήρθαν από την εταιρεία με την οποία συνεργάζομαι και πρόκειται για τεχνητά τα οποία θα αγαπήσουν όλοι οι φίλοι της Light Rock Fishing τεχνικής. Πάμε όμως να τα δούμε από την αρχή, ξεκινώντας από το νέο Toto Slim 50S. Είναι μια νέα προσθήκη στην ήδη πετυχημένη σειρά Tetragox της εταιρείας Duo International. Πρόκειται για ένα τεχνητό δόλωμα που είναι πιστή απομίμηση αθερίνας. Έχει μήκος 5 εκατοστά, 2,4 γραμμάρια βάρος και ο τύπος του είναι βυθιζόμενος. Οι σαλαγγές που φοράει είναι νούμερο 14 και πρόκειται για ένα πάρα πολύ ωραίο και καινοτόμο τεχνητό, γιατί διαθέτει μέσα του εσωτερικά κινούμενα βάρη. Κάτι που του χαρίζει μια απίστευτη και πάρα πολύ καλή βολή για το βάρος που διαθέτει και για το μήκος που έχει. Είναι ένα δόλωμα το οποίο όταν το δουλέψετε με γρήγορη πλεύση, οι μπύλες που διαθέτει μέσα, λίγο μετά τη βολή, προσκολώνται μπροστά στο μέσο του σώματός του σε ένα μαγνητάκι και το τεχνητό δόλωμα τότε, όταν το δουλέψετε εσείς με γρήγορη ανάκτηση, θα ξεκινήσει να κάνει μια πάρα πολύ νευρική πλεύση αριστερά-δεξιά με έντονα πλευρικά γυρίσματα, υποδηλώνοντας έτσι στα μάτια των θηρευτών ότι πρόκειται για ένα τεχνητό δόλωμα που βρίσκεται σε κατάσταση πανικού και προσπαθεί να ξεφύγει από τους θηρευτές του. Όταν πάλι το δουλέψετε με αργή ανάκτηση, θα κάνει μια ωραία γόμπλ κίνηση, ανοιχτή πλεύση, με μικρά ελαφρά πλευρικά γυρίσματα. Σε αυτή την περίπτωση θα υποδηλώνει ένα ψαράκι το οποίο είναι τραυματισμένο και δεν βρίσκεται σε καλή κατάσταση και θα αποτελεί μια εύκολη ηλία στους μεγαλύτερους θηρευτές που επικρατούν στην περιοχή. Τώρα το συγκεκριμένο δόλωμα διαθέτει πάρα πολύ ωραίους χρωματισμούς και βγαίνει σε πολύ μεγάλη ποικιλία χρωμάτων, και όπως αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι ένας UV χρωματισμός, και επί της ευκαιρίας, μιας και αναφερόμαστε στους UV χρωματισμούς, θα ήθελα να σας πω δύο λόγια, γιατί πάρα πολλοί φίλοι μου στέλνουν μηνύματα και με ρωτάνε για τους συγκεκριμένους τύπους χρωμάτων. Οι UV χρωματισμοί είναι φωτοευαίσθητοι χρωματισμοί, οι οποίοι εκμεταλλεύονται τις πηγές φωτός που επικρατούν τη συγκεκριμένη στιγμή που ψαρεύουμε, μετατρέποντάς τες σε περιόδεις φως. Όπως όλοι γνωρίζετε, το περιόδης φως είναι μια ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία με μικρότερα μήκη κύματος από αυτά του ορατού φωτός. Γι' αυτό και εμείς άλλωστε δεν μπορούμε να την ξεχωρίσουμε, αλλά πάρα πολλοί θαλάσσιοι οργανισμοί μπορούν και την ξεχωρίζουν, εξαπολύοντας πολλές επιθέσεις εναντίον τους. Πρόκειται για ένα τεχνητό δολώμα που πιστεύω θα μας εκπλήξει με τα αποτελέσματά του και θα δοκιμαστεί τις επόμενες μέρες. Δεύτερο τεχνητό δόλωμα της σημερινής μας παρουσίασης είναι το Ryuki 50 SP με τους ιδιαίτερους χρωματισμούς Himemasa. Πρόκειται για ένα τεχνητό δόλωμα που έχει 5 εκατοστά μήκος, 3,3 γραμμάρια βάρος και ο τύπος του είναι suspending. Το δόλωμά μας αυτό διαθέτει ένα ωραίο και πάρα πολύ λεπτό ρίχος, κάτι που θα μας δώσει μια καλή και ωραία πλεύση ακόμα και σε σημεία που επικρατούν έντονα ρεύματα. Οι χρωματισμοί Himemasa φτιάχτηκαν από την εταιρεία με το σκεπτικό να χρησιμοποιηθούν από όλους τους άγγλες ανά τον κόσμο που θέλουν να ψαρέψουν σε σημεία όπου τα νερά είναι θολά και η διάβγεια του νερού είναι πολύ μικρή και περιορισμένη. Εγώ πάλι μόλις τα είδα, μου ήρθαν στο μυαλό σκηνικά και επιθέσεις από ψαρέματα σαργών που έχω κάνει παλαιότερα και κατά τις μεσημβρινές ώρες, όπου τα ψάρια είναι πάρα πολύ δραστήρια και ελκύονται από τεχνητά δολώματα με έντονα χρώματα. Πιστεύω ότι το συγκεκριμένο τεχνητό θα μας δώσει αξιόλογα ψάρια, ιδίως στο ψάρεμα των σαργών, όπου έχει ένα πάρα πολύ καλό και βασικό πλεονέκτημα να παραμείνει στη θέση του κατά τη διάρκεια μιας άστοχης επίθεσης, όπου κατά 99% ο σαργός θα επιστρέψει δεύτερη φορά για να το αποτελειώσει. Σε αυτή την περίπτωση θα χρειαστούμε ένα suspending τεχνητό δόλωμα που δεν θα κινήσει τις υποψίες στο θηρευτή και θα μας χαρίσει ένα αξιόλογο ψάρι. Δεύτερο πλεονέκτημα του συγκεκριμένου δολώματος είναι ότι μπορεί και κολυμπάει μέχρι 40 με 50 πόντους maximum, κάτι που θα μας δώσει δυνατότητα να ψαρέψουμε ρηχοπατιές και σημεία πάρα πολύ ρηχά, όπου με άλλα τεχνητά θα ήταν αδύνατον και θα φοβόμασταν ότι θα είχαμε κάποιες απώλειες. Πιστεύω ότι το συγκεκριμένο δόλωμα θα μας δώσει αξιόλογα ψαράκια, αλλά στο ψάρεμα των σαργών
θεωρώ ότι ειλικρινά θα διαπρέψει. Πάμε να δούμε το τελευταίο και τρίτο τεχνητό δόλωμα της σημερινής παρουσίασης, το οποίο είναι το νέο Bay Raf SIG 68S. Πρόκειται για ένα τεχνητό δόλωμα το οποίο έχει μήκος 6,8 εκατοστά, βάρος 7,7 γραμμάρια και ο τύπος του είναι βυθιζόμενος. Είναι ένα τεχνητό δόλωμα στο οποίο ο κατασκευαστής έχει βάλει το Greco Processes μπροστά, λίγο διαφορετικά σε σχέση με τα υπόλοιπα τεχνητά που γνωρίζουμε. Είναι σε παράλληλη θέση και όχι κάθετη, και ο λόγος είναι να μπορεί να ψαρευτεί από το χρήστη με μεγάλη ευκολία και να βγάλει την πλεύση για την οποία έχει δημιουργηθεί. Όταν εμείς δέσουμε την παραμάνα μας στο Greco Processes μπροστά και ξεκινήσουμε την ανάκτησή μας, η οποία πρέπει να είναι αργή προς μέτρια, το τεχνητό κατεβαίνει 40 περίπου πόντους κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας και ξεκινάει και κάνει μια ωραία πλεύση, διαγράφοντας ένα μεγάλο S αγγλικό και έρχεται στο μέρος μας με πάρα πολύ μεγάλη άνεση. Όταν αυξήσουμε την ταχύτητα ανάκτησης, το τεχνητό δόλωμα λειτουργεί σαν ένα skipping lure, που σημαίνει ότι θα είναι στον αφρό, θα δημιουργεί παφλασμούς και θα συνεχίσει να βγάζει την ίδια πλεύση όπως και πριν, αλλά λίγο πιο νευρικά. Το δόλωμα, επειδή δεν διαθέτει καθόλου γλώσσα, η αντίστασή του μέσα στο νερό είναι μηδαμινή και μπορεί να ψαρευτεί άνετα με ένα light rock fishing καλαμάκι. Ενώ τα προηγούμενα τεχνητά που σας είπα, επειδή είναι πάρα πολύ μικρά τα γραμμάρια και το βάρος που διαθέτουν, πρέπει να ψαρευτούν με ένα ultra light rock fishing καλάμι. Το συγκεκριμένο δόλωμα έχει δύο πλεονεκτήματα. Το πρώτο είναι η απίστευτη βολή που βγάζει με το σωστό εξοπλισμό. Εγώ προσωπικά από το δοκίμασα, έπαθα πλάκα από τη μεγάλη απόσταση που έβγαλε το δόλωμα. Και δεύτερον είναι ότι είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση, όπως τα περισσότερα τεχνητά της Duo International, και πραγματικά θα το αγαπήσετε. Να είστε όλοι καλά, φίλοι μου. Ελπίζω να τα ξαναπούμε πάλι σύντομα. Καλές θάλασσες σας εύχομαι και χαρούτα σαν. Thank you so much for your support. Να είστε όλοι καλά, παιδιά. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.